Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, και πάλι κοντά σας σήμερα ένα ακόμη απόγευμα ζωντανά, ολοζώντανα από εδώ, από την Βεργίνα τηλεόραση. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα Εύη, χρόνια πολλά να πούμε στους φίλους τηλεθεατές. Δευτέρα σήμερα, 24 Απριλίου, είμαστε εδώ συντονισμένοι, όπως σας είπε η Εύη, στη Βεργίνα τηλεόραση για να αναλύσουμε τα θέματα που αφορούν εμάς και όλο τον κόσμο. Με θετικό πρόσημο πάντα, Γιάννη, να πούμε και χρόνια πολλά. Βρεθήκαμε πριν από το Πάσχα την τελευταία φορά και τώρα συνεχίζουμε με πιο έτσι καλοκαιρινά θέματα, ανοιξιάτικος ο καιρός. Μιας και πλησιάζει καλοκαίρι. Πλησιάζει το καλοκαίρι και η θεματολογία θα είναι πιο καλοκαιρινή. Βεβαίως για όλους εσάς για να ετοιμαστείτε για τις παραλίες. Σήμερα έχουμε μια έτσι ποικιλία θεμάτων. Έχουμε και τέχνη, έχουμε και αθλητισμό, έχουμε και εκπαίδευση. Έχουμε πολλά και διάφορα για εσάς. Καταρχήν έχουμε μαζί μας τον κύριο Σταύρο Μυρονίδη. Καλησπέρα κύριε Μυρονίδη. Καλησπέρα. Ο κύριος Μυρονίδης είναι δημοπράτης, δηλαδή κάνει αυτές τις λεγόμενες δημοπρασίες διαφόρων ειδών, θα μας τα πει αναλυτικά ο ίδιος. Εγώ θέλω να ξεκινήσω ρωτώντας τον κύριο Μυρονίδη, καταρχήν γίνονται ακόμη δημοπρασίες? Γιατί εγώ το έχω συνδέσει στο μυαλό μου λίγο με το παρελθόν. Δεν ξέρω κατά πόσο γίνονται σήμερα οι δημοπρασίες. Συνεχίζονται με αμύωτο ενδιαφέρον? Οι δημοπρασίες στην Ελλάδα έχουν παράδοση, αλλά τον τελευταίο καιρό έχει εκπαιδευτεί κοινώς σε αμερικάνικου τύπου δημοπρασίες, είναι αυτές που κάνουμε εμείς. Σε μια περίοδο όπως αυτή που περνούμε τώρα, που είναι μια περίοδο κρίσης, χρειαζόμαστε να έχει ο κόσμος ένα εργαλείο, έτσι ώστε όταν δεν θέλει πλέον να έχει στην κατοχή του κάποια πράγματα ή έχει ανάγκη, είτε είναι αυτά τα πράγματα που έχει πολύτιμα είτε όχι, να έχει ένα τρόπο να ρευστοποιήσει τα αντικείμενά του. Άρα ευνοούνται οι δημοπρασίες αυτή την περίοδο, μας λέτε? Αυτή την περίοδο οι δημοπρασίες στην Ελλάδα ευνοούνται πάρα πολύ, γιατί έχουμε πολλούς ανθρώπους που έχουν πολλά πράγματα, θησαυρούς που δεν έχουν βγει ούτε με τους πρώτους Γερμανούς, όπως λέω, ούτε με τους δεύτερους Γερμανούς, που βγαίνουν τώρα και δείχνει πόσο βαθιά είναι πραγματικά η κρίση ή πόσο έχει μαλακώσει ο ελληνικός λαός. Δηλαδή πράγματα που θεωρητικά δεν θα δινόντουσαν πριν 50 χρόνια, 60 χρόνια από μια ελληνική οικογένεια, πλέον δίνονται. Και μιας όμως που γίνονται δημοπρασίες τώρα στην περίοδο της κρίσης, ενδιαφέρον όμως από τον κόσμο, λόγω και της κρίσης, υπάρχει. Σκεφτείτε ότι στον οίκο δημοπρασιών των δικών μας ο κόσμος έρχεται όχι υποχρεωτικά για να αγοράσει μόνο. Έρχεται γιατί είναι μια μορφή διασκέδασης, είναι μια μορφή που μπορεί να πάρει κάποιος στην οικογένειά του σε ένα βουνό ανάμεσα στις Ροντίες και στον Αγιαντώνη, να δει έργα τέχνης γλυπτά, γιατί μπροστά έχουμε και ένα πάρκο γλυπτικής μοναδικό στην Ευρώπη. Το μέγεθος και η ποιότητα γλυπτικής που θα δει θα είναι ίσως από τα καλύτερα μέρη να δει γλυπτική σε μάρμαρο στον κόσμο. Μέσα στον οίκο δημοπρασιών θα δει πράγματα από γαλλικό ιμπρεσιονισμό, θα δει από Έλληνες μεγάλα ονόματα, Βολανάκη, Γίζη, Λίτρα, ή μπορεί όμως να δει και σύγχρονους Έλληνες καλλιτέχνες, Έλληνες που είναι ακόμα στην καλών τεχνών, και μπορεί να δει σχεδόν τα πάντα. Πολλές φορές, επειδή έρχεται το εσωτερικό σπιτιού, δηλαδή η δημοπρασία μας είναι αυτό που λέει estate sale, το πούλημα του σπιτιού, μπορεί κάποιος να δει από μπουφέδες, τραπεζαρίες, και επειδή η οικογένεια δεν θέλει αυτά να επιστρέψουν εάν δεν πουληθούν, αυτό που κάνουμε είναι βάζουμε μία τιμή εκκίνησης 10 ευρώ και όσο φτάσει. Δεν χρειάζεται εκείνο το παλαιομοδίτικο πράγμα, το ότι κάπως πρέπει να ανεβούν οι τιμοί, γιατί είμαστε σε ένα επίπεδο αυτή τη στιγμή που λέμε νύφες έχουμε και ψάχνουμε γαμπρούς και έχουμε άπειρες νύφες. Αυτές οι φωτογραφίες που βλέπουμε είναι Εγώ είδα, μόλις πέρασαν οι φωτογραφίες, έναν καραφωτιά βλέπουμε, που είναι ένας νέος καλλιτέχνης από την Αθήνα, που είχαμε την τιμή να έχουμε και στην Γκαλερί Μυρό, που είναι στο κέντρο Κωστά στο Λευκό Πύργο. Είδα ένα έπιπλο αμπίρ και αυτό μας δείχνει μια ποικιλία. Η δημοπρασία θα έχει και σύγχρονη τέχνη και κλασικά έργα, κλασικά έπιπλα. Αυτή η συρταριέρα, για παραδείγματος χάρη, είναι σε στυλ αμπίρ του Σαρίδη, ένας Έλληνας υπουργοποιός που σταμάτησε να κάνει έπιπλα χρόνια πριν και ίσως θεωρούνται τα πιο ποιοτικά ελληνικά έπιπλα. Αυτή δηλαδή η συρταριέρα που βλέπουμε μπορεί να ξεκινήσει και από 10 ευρώ. Αυτή η συγκεκριμένη δεν νομίζω ότι ξεκινάει από 10 ευρώ, θα έχει κάποιο reserve. Πολλές φορές η οικογένεια
πουλάει αντικείμενα όχι λόγω ανάγκης, πουλάει γιατί έχουμε το εξής θέμα, πρόβλημα ας πούμε στην Ελλάδα, το 1,3 παιδιά ανά οικογένεια. Με ένα 3 παιδιά ανά οικογένεια, όταν κάποιος κληρονομεί από την γιαγιά του και τη μαμά του ένα σπίτι στο Πανόραμα, είναι αναγκασμένος να βγάλει πολλά από αυτά τα αντικείμενα, να συνεχίσουν την πορεία του σε μια άλλη οικογένεια και ο ιδιοκτήτης με τα χρήματα που έχει πάρει από την δημοπρασία να κάνει κάτι άλλο. Κύριε Μυρονίδη, εγώ θέλω μιας και γνωρίζουμε από όσο ξέρουμε ότι έχετε ξεκινήσει τις δημοπρασίες, να το πάρουμε βασικά λίγο πιο παλιά, ότι έχετε ξεκινήσει τις δημοπρασίες στην Αμερική. Σωστά. Εγώ έχω ξεκινήσει την καριέρα μου σαν αντικέρα από την Αμερική, γιατί στην Αμερική όταν πρώτα σπούδαζα και μετά δίδαξα μαθηματικά στο Purdue University, παράλληλα συμμετείχα ενεργά στις δημοπρασίες, ιδίως σε έναν οίκο δημοπρασιών που λέγεται Christie's of Indiana, και έκανα βαρύ εμπόριο έργων τέχνης, στέλνοντας στην Ευρώπη κοντέινερ. Τα περισσότερα κοντέινερ κατέληγαν την δεκαετία του 90 στην δικιά μου επιχείρηση στην Θεσσαλονίκη, αλλά έκανα αυτό που λέμε international trading σε antiques, αγοράζοντας από Γαλλία προς Αμερική και από Αμερική προς Ευρώπη. Δηλαδή κάνατε κάποιες εξειδικευμένες σπουδές πάνω, κάτι ανάλογο? Οι σπουδές μου είναι στα μαθηματικά και το χάος και τα δυναμικά συστήματα. Κολλάει μαθηματικά με τη δημοπρασία, έτσι Ο τρόπος που λειτουργούμε στην οίκο δημοπρασιών, και ίσως είναι ο μόνος που μπορεί κάποιος να αντέξει ψυχολογικά αυτή την περίοδο κρίσης, είναι τελείως μαθηματικός. Το αντικείμενο έρχεται, ο πολιτής και εγώ γινόμαστε συνεργάτες στην προώθησή του και την ίδια στιγμή εκπροσωπώ και τον αγοραστή μέσα στην αίθουσα, και ο δημοπράτης έχει μια διαδικασία. Εδώ βλέπουμε ένα έργο του Τσακουντή, Μιχάλη Τσακουντή από την Αθήνα, ξεκινάει με 10 ευρώ. Τιμή στη Μύκονο μπορεί να κόστιζε 4.000 ευρώ το συγκεκριμένο έργο. Το 10 ευρώ μπορεί να καταλήξει από 200 έως 1.000 ευρώ. Αυτό επειδή μιλάμε για 400 αντικείμενα μέσα σε μια μισή ώρα, η ταχύτητα θα είναι εκπληκτική. Εγώ έχω έναν μαθηματικό τρόπο στον τρόπο που κάνω το εμπόριο έργων τέχνης και με προστατεύει ψυχολογικά, έτσι ώστε να μην τρελαθώ όταν έρχεται κάποιος και μου λέει ότι πρέπει υποχρεωτικά να συμβεί αυτό στην πώληση. Γιατί αν αγοράζεις και πουλάς σε περίοδο κρίσης, υπάρχει περίπτωση να σκληρύνεις. Το δημοπρατικό κομμάτι με βοηθάει να αντέξω αυτή τη διαδικασία. Αυτό. Ποιοι μπορούν να συμμετάσχουν, δηλαδή μπορώ να έρθω κι εγώ εσείς μπορείτε να ξεκινήσω να αγοράζω αυτά που βλέπουμε? Με μεγάλη μου χαρά θα σας ξεναγήσω. Θα μας κάνετε κάποια καλύτερη τιμή. Βέβαια. Αυτό που θα κάνω, καλύτερη διευκόλυνση. Αυτό που θα κάνω αν έρθετε είναι να σας ξεναγήσω στο χώρο, να σας εξηγήσω την διαδικασία, και το ωραίο με τις δημοπρασίες είναι ότι δεν μπορώ να κάνω αυτό ακριβώς που μου ζητήσατε. Δηλαδή ξεκινάει, για παράδειγμα, είμαστε εδώ πέρα σε αυτό το στούντιο και έχουμε ένα γραφείο μπροστά μας. Εγώ έχω κάνει μία περιγραφή, όπως λέμε στα αγγλικά, του the best of my knowledge. Όσο καλύτερα μπορώ, σαν οίκους δημοπρασιών, να σας το περιγράψω. Εγώ, ας πούμε, το ξεκινάμε 10 ευρώ. Μετά από μια βαριά καμπάνια δημοπρατική, το ποια είναι η δημοπρασία και τι γίνεται, όπως παραδείγματος χάρη με βοηθάτε εσείς, να πούμε ότι στις 3 Μαΐου γίνεται δημοπρασία στη Σουρωτή, 7 η ώρα το απόγευμα, στο Μυρό Antiques House. Θα μπορέσει κάποιος να δει αυτό το γραφείο και να πει: Α, 10 ευρώ μου αρέσει, σηκώνει το χέρι, θα δίνω 20. Μπορεί οποιοδήποτε να έρθει. Οποιοδήποτε. Και μάλιστα όταν έρθει γίνεται κάτι σημαντικό. Αρχίζει να βλέπει ότι πράγματα που θεωρητικά προ-κρίσης δεν μπορούσε να αποκτήσει, τώρα με την κρίση μπορεί. Μπορεί να αναβαθμίσει την συλλογή του, τα πράγματα του σπιτιού του, και αυτά που πλέον δεν έχουν νόημα για αυτό να τα έχει σπίτι, είτε γιατί έχει ξεπεράσει την αισθητική του ή για οποιονδήποτε λόγο δεν θέλει να τα έχει σπίτι, μπορεί να τα φέρει σε μια δημοπρασία μας και να πουληθούν. Σας έχει τύχει κάποιο περιστατικό να έρθει κάποιος να σας δώσει ένα αντικείμενο για πώληση, για δημοπράτηση, και μετά να το μετανιώσει και να το θέλει πίσω? Είναι συνήθως ο τρόπος που λειτουργούμε είναι, προσπαθώ όταν κάποιος μου φέρνει μία συλλογή να καταλάβουμε γιατί το πουλάει. Δηλαδή πρέπει να καταλάβω, χρειάζεται εγώ να συγκεντρώσω κάποια χρήματα ή απλώς δεν τον θέλει πλέον. Πολλές φορές από τα 200 αντικείμενα μπορεί πριν τη δημοπρασία να αλλάξει γνώμη, αλλά όχι όταν φτάσει ένα μήνα πριν τη δημοπρασία, γιατί πλέον έχει δημοσιευθεί το αντικείμενο. Εκεί πλέον το αντικείμενο έχει υπογραφεί, έχει φύγει από τα χέρια του, και αν πραγματικά αλλάξει τον γνώμη, θα πρέπει να βάλει κάποιον να το αγοράσει και να πληρώσει το commission στη δημοπρασία και να πολεμήσει μαζί με οποιονδήποτε αγοραστή παράλληλα. Έχει τύχει εσείς ο ίδιος να κάνετε κάποια αγορά από τις δημοπρασίες, από αυτά που σας φέρνουν, ας πούμε, προς πώληση, κάτι να αγοράσετε εσείς ο ίδιος? Έχει
συμβεί να μην έχω χτύπημα δημοπρατικό μέσα στην αίθουσα για εκπληκτικό αντικείμενο. Ο δημοπράτης συνήθως δεν επιτρέπεται να το κάνει, αλλά εάν πάρω άδεια από την αίθουσα και τον ιδιοκτήτη, ήταν ένας αμπίρ καναπές 1830 American Empire, ένας εκπληκτικός καναπές που τον ήθελα πάρα πολύ, δεν τον χτύπησε κανένας και ρώτησα αν δεν υπάρχει πρόβλημα να το χτυπήσω. Χτύπησα εγώ τον καναπέ, με το που το χτύπησε τον καναπέ κάποιοι ενδιαφέρθηκαν και τότε δεν επιτρέπεται να ξανασηκώσω το χέρι γιατί έχω το πλεονέκτημα του commission μου. Η διαδικασία αυτή είναι λοιπόν, έτσι βλέπουμε το αντικείμενο. Παραδείγματος χάρη είδαμε πριν από λίγο ένα μπιλιάρδο. Ένα μπιλιάρδο που τα φύλλα του γίνεται τραπέζι και έχει και καρέκλες από κάτω που μπορεί να γίνει τραπεζαρία μπιλιάρδο. Αυτό αγοράστηκε πριν 20 ετίες, το ποσό το αντίστοιχο των 4 με 5.000 ευρώ, έχει στέκες, μπάλες, τα πάντα. Στη δημοπρασία μας θα ξεκινήσει με 1.000 ευρώ. Υπάρχει περίπτωση να πουληθεί, υπάρχει περίπτωση να μην πουληθεί ή κάποιος να δώσει μια χαμηλότερη προσφορά. Για το συγκεκριμένο αντικείμενο, επειδή ο ιδιοκτήτης μου είπε δεν θέλει να το μεταφέρει σπίτι, αυτό θα πουληθεί είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω. Υπάρχει δηλαδή το reserve, υπάρχει περίπτωση να μετακινηθεί προς τα κάτω και να πουληθεί. Ο οίκος δημοπρασιών για κάτι τέτοιο εντυπωσιακό αντικείμενο θέλουμε να το πουλήσουμε, όπως δεν θέλουμε να το ξαναμεταφέρουμε. Άρα αυτό θα πουληθεί. Όπως και δίποτε, κατάλαβα. Να πούμε βεβαίως ότι είστε στο δεύτερο χιλιόμετρο του δρόμου Σουρωτής Αγίου Αντωνίου στην Σουρωτή της Θεσσαλονίκης και βεβαίως βρίσκεστε εδώ για να πούμε και ότι την Τετάρτη 3 Μαΐου στις 7 το απόγευμα είναι η 54η τακτική δημοπρασία αντικών τέχνης και αντικειμένων του οίκου σας. Θα διεξαχθεί λοιπόν εκεί, μπορεί οποιοσδήποτε να έρθει. Έτσι, η διαδικασία ξεκινά στις 7 η ώρα το απόγευμα, χρειάζεται να είναι κάποιος νωρίτερα. Καλό θα είναι, εάν κάποιος έχει σκοπό να συμμετέχει, να έρθει πιο νωρίς με μια ταυτότητα, απλώς να δείξει για να πάρει ένα νουμεράκι. Καλό είναι να κοιτάξει τα αντικείμενα πιο πριν ή μπορεί να έρθει και μια μέρα πιο πριν, να ρίξει μια ματιά στα αντικείμενα. Αν έρθει κάποιος στις 7 η ώρα, απλώς του προτείνω να μην συμμετέχει γιατί δεν έχει ελέγξει τα αντικείμενα. Δηλαδή δεν θα μπορέσει στην ταχύτητα εκείνη τη στιγμή. Του προτείνω απλώς να έρθει να καθίσει σαν να βλέπει ένα ωραίο χορευτικό. Όλη η διαδικασία διεξάγεται για ώρες της δημοπρασίας. Η ώρα θα κρατήσει. Έτσι πάνω κάτω. Η δημοπρασία μπορεί να κρατήσει γύρω στις 2 ώρες. Θα έχουμε περίπου 500 λότ, 400 λότ εξαρτάται τη δημοπρασία. Όπως βλέπετε οι εκδηλώσεις θα έχουμε και μουσική, βιολιά, γίνονται ενδιάμεσα κάποια χορευτικά. Πριν αρχίσει κάποιος μπορεί να ακούσει εκπληκτική μουσική, να δει ανθρώπους, έχει γλύπτες, καλλιτέχνες, είναι μια ωραία δράση. Δηλαδή αξίζει κάποιος να πάρει την οικογένειά του, να έχει τα παιδάκια του, γιατί κάποιο λόγο ο κόσμος θεωρεί ότι δεν είναι η δημοπρασία χώρος για παιδάκια. Θα έλεγα ότι είναι χώρος για παιδάκια, είναι χώρος που τα παιδιά θα δουν κάτι μαγικό όσο το αντέξουν. 10 λεπτά, 20 λεπτά, δηλαδή έχω δει παιδάκια να είναι 4 χρονών και να ενθουσιάζονται με τη διαδικασία όλη αυτή. Και βεβαίως γιατί έχει ένα παιχνιδιάρικο. Σκεφτείτε ότι έχει πράγματα που είναι πολύ φτηνά. Με 10 ευρώ. Θα ακούσουν νούμερα που τα έχουν συνηθίσει. 10, 20, 30. Ναι, δεν είναι κάτι άγνωστο στα αυτιά τους. Ναι. Και βεβαίως γίνεται με την κλασική διαδικασία με το νουμεράκι που σηκώνουν. Βέβαια. Ο καθένας παίρνει ένα νουμεράκι όταν θέλει να συμμετέχει. Η διαδικασία, η δημοπρατική, είναι αυτή που έχουμε δει και στη τηλεόραση. Έχεις από τη στιγμή που το χτυπήσεις και τελειώσει η διαδικασία 2 εβδομάδες χρόνο να περάσει από τον οίκο δημοπρασιών να το πάρεις. Εάν δεν περάσει να το πάρεις, θα στείλουμε κάποιον κακό άνθρωπο και θα σου πει πρέπει να πάρεις το αντικείμενο που χτύπησε τη δημοπρασία. και είναι κάτι που πιστεύω αρχίζει να εκπαιδεύει τον κόσμο να δίνει τα πράγματα που πλέον δεν έχουν νόημα για αυτόν. Κάνει δηλαδή μια αναβάθμιση της συλλογής του, της ζωής του στο κομμάτι της τέχνης. Όσο περνάει ο καιρός, ο κόσμος έτσι το έχει αγκαλιάσει ή μάλλον ενδιαφέρεται περισσότερο. Βλέπω όλο και πιο συχνά πολύ νέους ανθρώπους. Συνήθως τι ηλικίες είναι που προσελκύει περισσότερο. Επειδή είστε και ένας νέος άνθρωπος, θα έχετε δει ότι πλέον οι νέοι άνθρωποι δεν έχουν, και είναι ωραίο για αυτή την νέα γενιά, δεν έχει την διάθεση να συγκεντρώνει αντικείμενα όπως κάναν οι παππούδες μας. Έχει φύγει αυτή η αγωνία από τον Έλληνα να δώσουμε στην επόμενη γενιά και ίσως έχουμε μείνει στην ουσία. Ναι, μου χρειάζεται, όχι, δεν μου χρειάζεται αυτό το αντικείμενο. Και βλέπω νέους ανθρώπους να μην έχουν αυτά τα κολλήματα, δίνουν αυτά που δεν τους κάνουν και παίρνουν αυτά που τους κάνουν. Στο εξωτερικό, βέβαια, σας διακόπτω κιόλας, αυτό ίσχυε από
Πάντα ναι, βεβαίως, πάντα μας ξάφνιαζε αυτά τα flea market, ποιος βγάζει αυτά τα εξαιρετικά αντικείμενα. Δεν είναι ότι δεν ξέρουν ότι είναι αντικείμενα, δεν έχουν νόημα να βρίσκονται πλέον στη ζωή τους. Υπάρχουν μελέτες ότι ακόμα και ένας άνθρωπος που δεν έχει την οικονομική άνεση να πάρει καινούργια αντικείμενα, αλλάζοντας τα αντικείμενα που έχει στο σπίτι του, συμβαίνει κάτι στον εγκέφαλό του σαν να είναι η άνοιξη. Συνδέεται με την τεκνοποίηση, το φτιάξιμο της φωλιάς και υπάρχει βαριά συσχέτιση της μακροζωίας με την ανακαίνιση ενός σπιτιού. Άρα, τι προτείνω? Αν δεν μπορείτε να αγοράσετε καινούργια αντικείμενα, φτιάξτε το σπίτι σας με τα ήδη υπάρχοντα πράγματα. Είναι κάτι που βοηθάει τον εγκέφαλο να αναλύει ξανά το περιβάλλον του μέσα στο σπίτι. Γιατί όταν δεν αλλάζει, έχει απορρίψει οποιαδήποτε αλλαγή και δεν χρησιμοποιεί όλο το μέρος του εγκεφάλου στην ανάλυση του περιεχομένου ενός σπιτιού. Είναι λίγο και το συναισθηματικό δέσιμο που έχει ο Έλληνας με πολλά πράγματα. Ναι, είμαστε πιο συναισθηματικοί. Αυτό, ναι. Εγώ μια τελευταία ερώτηση θέλω να κάνω στον κύριο Μυρονίδη. Εσείς που σαφώς έχετε δει πάρα πολλά σαν δημοπράτης, πάρα πολλά αντικείμενα να γίνονται ως αντικείμενο δημοπρασίας. Έχετε κάτι στο νου σας που σας έχει κάνει τρομερή εντύπωση ως αντικείμενο, που δεν το έχετε ξαναδεί? Κάτι έτσι πολύ περίεργο. Συνέχεια περίεργα πράγματα. Έχω πάει σε σπίτι στην Αριστοτέλους που είχε απίστευτους πίνακες. Από το 60 κάτι ήταν στον ίδιο τοίχο και όταν είδα τα ονόματα στον τοίχο, η οικογένεια ήξερε για ένα από αυτά τα έργα ότι είναι Βολανάκης και ήταν συγκλονιστική η στιγμή να έρθει στον οίκο δημοπρασιών αυτή η συλλογή. Ένα σχέδιο που είχε και λίγο κατεστραμμένο από υγρασία σε χαρτί σε μία γωνία πεταμένο, είχε μια περίεργη υπογραφή. Για να μην σας κουράζω, ήταν ένας γίζης. Άρα, τι μου συνέβη? Είχα Βολανάκη και γίζη, δύο άτομα σχολής μονάχου. Το ένα το ήξερε η οικογένεια, το άλλο δεν το ήξερε, σε ένα σπίτι στη Θεσσαλονίκη. Παλιά αστική οικογένεια που οι παππούδες δώσανε, η επόμενη γενιά, και στην τρίτη γενιά ξαναανακαλύφθηκε ένας θησαυρός. Αυτό το πράγμα είναι κάτι που για μένα είναι συγκλονιστικό, γιατί σώζουμε την ιστορία μας. Γιατί αυτά τα έργα δεν είναι ότι έχουμε τόσο πολλά όπως στην Ευρώπη ζωγραφικά έργα του 1800 κάτι, και κάθε ένα που σώζουμε δίνουμε μια παρακαταθήκη για την επόμενη γενιά. Μάλιστα. Πουλήθηκαν τελικά τα έργα αυτά? Έχουμε τόσο έντονο ενδιαφέρον για πολλά έργα. Τα συγκεκριμένα έργα, το ένα πουλήθηκε, το άλλο δεν πουλήθηκε και θα βγει σε καλοκαιρινή δημοπρασία. Μάλιστα. Εμείς να επαναλάβουμε πριν κλείσουμε για την Τετάρτη 3 Μαΐου στις 7 η ώρα το απόγευμα για την 54η δημοπρασία στις εγκαταστάσεις του οίκου σας, στο δεύτερο χιλιόμετρο του δρόμου Σουρωτής Αγίου Αντωνίου στη Σουρωτή Θεσσαλονίκης. Σας ευχαριστώ Ευχαριστούμε πολύ που σας στην παρέα μας. Που σας είχαμε δίπλα μας. Μάθαμε και δύο πράγματα. Λοιπόν, εμείς πάμε σε ένα διάλειμμα, Γιάννη. Και τα λέμε σε λίγο, κυρίες και κύριοι.